μπροστά, γιατί αυτό είναι μία περίοδος γέφυρας, για να δείξουμε και στην πράξη ότι αυτά που προγραμματίζουμε είναι καταρχήν με τα συμφωνηθέντα ότι δεν θα μπει κανένα άλλο μέτρο λιτότητας. Και αυτό είναι το σημαντικότερο. Εάν σκεφτείτε τον εφιάλτη που θα ζούσε η Ελλάδα στην τυχόν επανεκλογή, στην τυχούσα μάλλον επανεκλογή της προηγούμενης κυβέρνησης, το τι θα ερχόταν με τα διάφορα email χαρδούβελη, αυτό και μόνο αν σκεφτεί κανείς το τι θα ζούσαμε, φτάνει. Τώρα πια λοιπόν αυτό έχει μπει στο περιθώριο, τα email αυτά χαρδούβελη μπαίνουν στην άκρη, εγώ θα τα πέταγα δηλαδή και στο πηγάδι μέσα, και από εκεί πέρα εμείς σχεδιάζουμε το πώς θα μπορέσουμε να λύσουμε τη μέγιστη ανθρωπιστική κρίση. Συνεπώς, έχουμε τελείως διαφορετικά χαρακτηριστικά μέσα σε τουλάχιστον σε λιγότερο από 40 μέρες. Ζούσαμε έναν εφιάλτη μέχρι τις 24 Ιανουαρίου. Τώρα θα μπούμε σε μια άλλη διαδικασία, στην οποία όμως κουμάντο θα κάνει καταρχήν η ελληνική κυβέρνηση.